ότι εάν επιμείνουμε να προβάλλουμε αιτήματα τα οποία είναι αιτήματα που θα μας οδηγήσουν να πέσουμε στα βράχια, θα οδηγήσουμε τη χώρα μας εκτός ευρώ. Λέω πότε θα σταματήσει αυτή η ιστορία της τρομοκρατίας. Πότε θα παρέμβει ακόμα και η δικαιοσύνη απέναντι σε όλους αυτούς τους τρομοκράτες, τους εισαγόμενους και τους ντόπιους. Και πότε επιτέλους τα ΜΜΕ θα αποφασίσουν να μεταδίδουν και τις ειδήσεις εκείνες οι οποίες έχουν ένα νόημα. Και εδώ πέρα, Λόρα, σου διαβάζω το τι είπε ποιος. Ο οικονομολόγος της Citigroup, ο Βίλεμ Μπούιτερ, ο οποίος είναι και ο εφευρέτης της λέξης Brexit. Μπλόφα της γερμανικής κυβέρνησης για να περάσει εκλογές στην Ελλάδα. Η Γερμανία, αν συνεχίσει να επιμένει στη διατήρηση αυτής της υπάρχουσας νομισματικής πολιτικής, αυτή θα ευθύνεται για τη διάρρηση της Ευρωζώνης. Ντάιζεμπλουμ, ο επικεφαλής της Eurogroup, λέει ότι εμείς θα συνεργαστούμε με την επόμενη κυβέρνηση και μάλιστα σε πολύ καλό κλίμα. Ο κύριος Ρουμελιώτης, εκπρόσωπος, ημιτάνθρωπος, στο Δέλτα Νιτάφ, τι είπε, 291 δισεκατομμύρια μέχρι το 2015 χρόνια. Και εμείς τι λέμε, ρωτάμε τον Πρωθυπουργό, θέλει το κούρεμα του χρέους, ναι ή όχι. Το Δέλτα Νιτάφ λέει ναι. Η Μέρκελ λέει όχι. Και αντί να το κουβεντιάζουμε μεταξύ μας εδώ που τα λέμε, το πτώμα είναι πάρα πολύ απλό, Λόρα. Γιατί δεν αποδέχεται ο κύριος Σαμαράς να κάνει debate με τους πολιτικούς αρχηγούς για το θέμα του χρέους. Θα τα δούμε όλα και σε αυτό που λέει ο κύριος Κουίκ. Αυτό το πράγμα. Θέλω να πω ότι χθες διάβαζα στα κυριακάτικα φύλλα ότι το Βερολίνο σε περίπτωση χρεοκοπίας και εξόδου της Ελλάδας από το ευρώ, μόνο στο Βερολίνο, κύριε Κουίκ, θα κόστιζε 75 δισεκατομμύρια ευρώ. Δεν είναι μια απλή υπόθεση ούτε για την Ευρώπη. Συμφωνώ με τον κύριο Κουίκ. Αλλά να πάμε λιγάκι και ούτε είναι δυνατόν να πηγαίνει Σαμαράς κάτω στην Ρόδο, με συγχωρείς πάρα πολύ, Λόρα, θα τα πείτε όλα στη σειρά σας. Θα τα πείτε όλα. Να λέει να δούμε οι τουρίστες του χρόνου αν θα έρθουν. Να μιλήσει πρώτα η κυρία Κασιμάτη, μόνο κύριε Κουίκ, σας άφησα. Έως εδώ και εδώ πια με τους τρομοκράτες. Είναι ένα είδος τελικά κουρέματος και μήπως τσάμπα συζητάμε για το ποιος θα το πετύχει είτε με τη μία είτε με την άλλη μορφή. Κυρία Ιωάννου, επειδή συναισθάνομαι τη θέση σας και επειδή προηγουμένως πήρα αυθαίρετα το λόγο και έχω ροκανίσει από το χρόνο μου. Όχι, μιλήστε. Το μόνο που θα ήθελα να σας πω είναι ότι εμείς αυτό που λέμε είναι πως θα πρέπει να κάνουμε καταρχήν ένα λογιστικό έλεγχο του χρέους. Να ξέρουμε ποιο είναι το κεφάλαιο που χρωστάμε. Οι παταξίδες δεν είμαστε. Το κεφάλαιο που μας το έδωσαν να το αποπληρώσουμε βεβαίως κάτω από τις προϋποθέσεις και με την επιμήκυνση η οποία θα χρειαστεί για το κεφάλαιο. Το επονίδιστο όμως και δεχθές χρέος, το οποίο συνιστάται από εκείνα τα πανωτόκια και τους τόκους που φτάσανε, σας υπενθυμίζω, ξεκίνησαν από το 6,2 και που μειώθηκε μεν, αλλά έμεινε κάτω από το χαλί. Κάτω από το χαλί έχει μείνει. Για να φτάσουμε το 21 και το 22, δηλαδή σε 7-8 χρόνια από τώρα, τα παιδιά μας να πληρώσουν το κοχωρεολύσια 22,7 δισεκατομμύρια, αυτά πρέπει να φύγουν από τη μέση. Αυτά είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να φύγουν από τη μέση. Και πώς θα φύγουν αυτά, κύριε? Μα αυτό λέμε. Αυτό λέμε ότι θα Εδώ πρέπει. Είδαμε ότι έγινε ένα PSI, χίλια συγγνώμη, και κούρεμα και επιμήκυνση και τελικά το χρέος πάλι δεν είναι βιώσιμο. Να θυμίσω το πρώτο PSI. Μα το λέει ο ίδιος ο Ρουμελιώτης, ο οποίος είναι ο εκπρόσωπος Ελλάδας από αυτή την κυβέρνηση που απέρχεται, τοποθετήθηκε στο Δέλτα Νιτάφ ο Ρουμελιώτης. Και λέει δεν βγαίνει, παιδιά. Κουρεύτε το. 291 δις δεν βγαίνουν. Και εμείς υπολογίζουμε ότι η γενική διακυβέρνηση μαζί με το υπόλοιπο του δημοσίου είναι στα 540 δις. 318 είναι το δημόσιο χρέος αυτή τη στιγμή. Συν της γενικής διακυβέρνησης. Συν τα παρεπόμενα 540 δις. Πού θα βγουν αυτά τα λεφτά? Λοιπόν, και γι' αυτό λέω ότι το να κουβεντιάζουν οι υποψήφοι βουλευτές είναι θετικό. Γιατί δεν έρχονται οι πολιτικοί αρχηγοί και ο κύριος Σαμαράς να μας εξηγήσει. Αλλά απέναντι όμως στον κύριο Καμένο, στον κύριο Τσίπρα, στον κύριο Βενιζέλο, στον κύριο Παπανδρέου, ο οποίος έσκασε μύτη ξαφνικά σε συμφωνία με τον κύριο Σαμαρά, έτσι το πιστεύω ότι έγινε. Γιωργάκη, είναι κατέβα, γιατί όχι, θα μου κόψει και ψήφους από το ΣΥΡΙΖΑ. Υποθέτω ότι οι συμφοιτητές της Αμερικής το κουβεντιάσανε μεταξύ τους και θα είπαν έλα. Όχι, να μας απαντήσει εδώ τώρα ο κύριος Παπαχατζής κατευθείαν. Συγγνώμη, αλλά αυτό ήταν σε συνεννόηση με τον κύριο Σαμαρά τελικά, κατευθείαν. Αν ο κύριος Κουίκ ξέρει κάτι περισσότερο από εμάς, εγώ λέω την πολιτική μου το μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Έσκασε μύτη ο άνθρωπος ο οποίος πήγε στο Καστελόριζο, δεν τράπηκε να μολύνει το Καστελόριζο και να μας βάλει μέσα στη Γερμανία. Όταν ο κόσμος αυτή τη στιγμή δεν πάει και ψηφίζει, καλώς δεν πάει και πληρώνει. Καλώς δεν πληρώνει. Να συνεχίσουμε στον κρεμάτο. Καλώς δεν πληρώνει, κύριε Κουίκ. Αυτό το οποίο λέμε είναι ότι τον ένφια τον έφερε η κυβέρνηση με προσταγή της Τρόικας. Είδατε ότι πόσο παιδεύτηκε από το δεύτερο θερινό τμήμα και πήγε στο τρίτο, που είχαν ξεσηκωθεί οι πάντες από κάτω και τελικά και αυτό το οποίο έγινε με μπάλωμα και αυτό ήταν εκτός τόπου και χρόνου.
Διότι πάρα πολύ απλά, εμείς τουλάχιστον οι εξάρτητοι Έλληνες λέμε ότι έμφυα δεν θα πληρώσει εκείνος ο οποίος μένει στο σπιτάκι του, λες και πρέπει να πληρώνει νίκη στην κάθε κυβέρνηση, και έμφυα δεν θα πρέπει να πληρώσει εκείνος ο οποίος έχει αγοράσει ένα μαγαζί για να το εκμεταλλευτεί ή έχει πάρει ένα διαμέρισμα να το εκμεταλλευτεί και είναι ξενίκιαστο. Δηλαδή, αυτά τα πολύ απλά πράγματα δεν θα πρέπει να εφαρμοστούν. Και εμείς αυτό το οποίο λέμε είναι ότι έμφυα δεν πληρώνει αυτός ο οποίος μένει στο σπίτι του, έμφυα δεν θα πληρώσει εκείνος που έχει ξενίκιαστη περιουσία την οποία θα μπορούσε να αποδεχθεί. Και μάλιστα να υπενθυμίσω ότι βρέθηκαν 7 βουλευτές, γιατί ο 8ος ήταν πράγματι άρρωστος, 7 βουλευτές στο θερινό τμήμα της Βουλής που την κοπάνισαν. Ζήτησαν αντικατάσταση. Εγώ δεν θα μπορούσα να το κάνω. Σωστό, φοράω παντελόνια και θα μπαίνα μέσα και θα έλεγα ναι ή όχι. Η δημοκρατία δεν λέει απόδοση του έμφυα στην τοπική αυτοδιοίκηση. Σας θυμίζω από τη Βουλή θέλουν να μετακυλήσουν την φοροεισπρακτική αυτή διαδικασία στους Δήμους. Κύριε, αυτό συνέβαινε. Έχει όμως αναγγείλει ότι τώρα θα μεταφέρει το φόρο ολόκληρο. Ξέρετε κάτι, μετά από τα ζάπια τα οποία δεν τα τήρησε, μετά από τις υποσχέσεις 18 που δεν τις τήρησε, ποιος τον πιστεύει? Κύριε Κουίκ, και όχι μόνο.